Τεζερίν καραμπέμ, τεζερίν καραμπέμ, τεζερίν καραμπέμ, τεζερίν καραμπέμ, τεζερίν. Τι κάνεις ρε εκεί? Ξέρω εγώ το πήρες καρσιλαμάτι και τέλει, ξέρω εγώ και έριξε μια γυροβολιά. Μην κοιτάς επάνω, καλό. Τεζερίν καραμπέμ, τεζερίν καραμπέμ, τεζερίν. Τεζερίν καραμπέμ, τεζερίν καραμέλες με κορσέδες, καραμέλες με κορσέδες, καραμέλες. Πού πήγε ρε, για καμιά τυρόπιτα πήγε. Για καμιά... Να, παιδιά, να. Έγινες καλά, φίλε μου Κατσαντζάκο. Εγώ έγινα καλά. Όχι, δεν έγινες, γιατί έκανες αυτό, δεν έκανες ακριβώς το αντίθετο από αυτό που σου είπα. Δεν έπρεπε να κοιτάξεις επάνω και τι κοίταξες. Έτσι λοιπόν θα μείνεις γάιδαρος όλη σου τη ζωή, αυτό σου αξίζει. Γεια σου Καραγιώζη. Τι μ' αφήνεις ρε μόνο μου, τι μ' αφήνεις ρε μόνο μου, κοίτα. Ρε παιδιά με τεντζερέδες και με καραμέλες και με κορσέδες δεν γίνω καλά. Τι είναι ρε παιδιά, τι είναι ρε παιδιά. Καραγιώζη, Καραγιώζη. Να έρχεται ο Μαλαγάνος, Καραγιώζη. Επειδή εγώ είμαι φίλος σου, αλλά πρέπει να πάθεις για να μάθεις, θα σου πω μία άλλη μαγική λέξη. Και φρόντισε να την πεις σωστά. Θα πεις στα πριν, στα πρώτα. Με καρέκλες και με πριόνια. Κάνε ό,τι νομίζεις. Και τώρα ρε παιδιά, τι κάνω, μου λέτε. Να πω τα μαγικά λόγια. Δεν το ξέρω. Θα με βοηθήσετε παιδιά, θα με βοηθήσετε. Θα με βοηθήσετε, Ωραία. Αφού θα με βοηθήσετε, όλα θα πάνε καλά. Λοιπόν, για να ξεκινήσουμε. Τεντερέδες με κορσέδες, καραμέλες με κορσέδες, Τι έγινε παιδιά, κορσέδες έλεγε. Τι έλεγε, τεντερίν. Τεντερίν, τεντερίν χαραμπέμ. Τεντερίν χαραμπέμ, τεντερίν χαραμπέμ, τεντερίν χαραμπέμ, τεντερίν. Τον βλέπετε να κατηγαίνει. Πού τον βλέπετε ρε παιδιά και εγώ τον βλέπω. Και κορσέδες, καραμέλες, πριόνια, στα πρί, στα πρόνια, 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 στα πρί, στα πρόνια. Ω, παιδιά να, παιδιά έρχεται. Παιδιά, έγινα καλά, έγινα καλά, ωραία. Ναι, αλλά εδώ όμως μας έμεινε κάτι. Τι μας έμεινε? Έχει μείνει το καλικατζαράκι. Και επειδή ήταν άτακτο το καλικατζαράκι, τι πρέπει να κάνουμε? Έτσι να το διώξουμε. Για να δούμε όλοι μαζί, για φωνάξτε. Για φωνάξτε. Ορίστε μας, έλα εδώ ρε. Κοίταξε να κάνεις καλά τους φίλους μου, γιατί θα σου βγάλω την τρίχα. Θα σου βγάλω το τηλέφωνο που έχεις εκεί πίσω για ουρά. Για να πάμε να δούμε τώρα μέσα στην παράκα. Για να πάμε να δούμε. Για να δούμε εδώ πέρα. Ρε Νιόνιο, ο Καραγιώζο, ωραία καλά είμαι. Μπράβο ρε Νιόνιο, έλα, φύγε Νιόνιο όσο πιο γρήγορα μπορείς. Πονέσει Καραγιώζο να φύγω μπάρμπα. Ωι Μανώλα, κύριε Λέισον, Παναγία μου. Ωι θα να έγινα καλά. Άι και θα πάω. Η πια Παύλαινα θα με περιμένει. Ωι Μανώλα, κύριε Λέισον, άι να φύγω σε κερατάς. Άι παιδάκι μου με έβρικανε να κακό ακόμα. Όμως ρε παιδιά νομίζω δεν είναι όλοι εδώ. Δεν έχουν εμφανιστεί όλοι. Έχουμε και δύο εξαφανισμένους. Αυτούς πού τους πήγε άραγε? Πού να τους πήγε άραγε? Για να δούμε. Μπορεί και να εμφανιστούν ξαφνικά μπροστά μας. Ξέρω. Για να δούμε τι γίνεται εδώ πέρα. Για να δούμε τι γίνεται. Ο Ταγιάρ, Καραγιώζη, Ταγιάρ,
εμφανίστηκες. Καραγκιόζη, σε υπερευχαριστώ για τη βοήθεια, για τα μαγικά τα λόγια. Δεν έκανα και τίποτα, ο Χατζαντζάδης μου τα είπε. Μην ανησυχείς. Όλα τα έβλεπα εγώ ψηλά από το δέντρο, όλα τα έβλεπα να μην ανησυχείς. Θέλω όμως μια χάρη. Να έρθεις, θέλω να γίνεις ο κουμπάρος μου, να παντρευτώ τη Φατμέ. Ό,τι θέλεις στα γαράκια, ό,τι θέλεις. Και θα έρθεις, θα φάμε, θα πιούμε και θα ξεπιστήσουμε και θα γαλετάμε και 40 μέρες στο σαράκι. Τρέχω τώρα να με δει ο πατέρας. Θα μείνει και πολύ ευχαριστημένος. Πάρα πολύ ωραία. Ορίστε μας. Όμως ρε παιδιά, δεν είχαμε άλλον έναν. Είχαμε άλλον έναν. Ποιον είχαμε. Για κάτσε να δούμε. Για φωνάξτε το Τζίνι. Για φωνάξτε το Τζίνι. Αμάν αδερφάκι, γεια σου Ρενόντα, πού είναι ο Σταύρος. Πού είναι ο Σταύρος ρε αδερφάκι, εσύ από πού ήρθες. Άσε μας Ρενόντα, χαμπάρι δεν πήγες. Αμάν παναριέρα υπόθεση, εδώ πέρα με κοροϊδεύουνε. Κοίτα ρε, ούτε ένα ευχαριστώ. Δεν πρέπει να κατάλαβες τι. Πάντως ρε παιδιά, νομίζω πως όλα πηγαίνουν καλά. Ευτυχώς ηρεμήσαμε, έφυγε αυτό το δαιμόνιο από την πόλη μας. Καραγκιόζη! Να και ο Μαλαγάνα. Καραγκιόζη μου! Έγινες άνθρωπος, δεν έγινε ρε Μαλαγάνα. Έγινε. Ευτυχώς με τα μαγικά σου λόγια που μου είπες, έγινα άνθρωπος. Καραγκιόζη μου, δόξα σοι ο Θεός, θα βάλεις μυαλό, άλλη φορά να τους προειδοποιήσεις. Θα τους ακούω ρε Μαλαγάνα, θα τους ακούω. Όμως νομίζω πως τώρα ήρθε η ώρα να αποχαιρετήσουμε το κοινό μας, η παράστασή μας έλαβε τέλος. Θέλουμε να σας ενημερώσουμε ότι αύριο Κυριακή 15 Πρώτου θα έχουμε παράσταση από το θέατρο Μαριονέτας Μπαρούτη στην αίθουσα εκδηλώσεων του ΤΕΕ στα Ταούλων. 11 με 12 και μισή. Σας υπερευχαριστούμε αγαπητοί μας φίλοι, γεια σας και χαρά σας, από εδώ μέχρι τα σπίτια σας. Έλα Μαλαγάνα, έλα να συγχωρέσεις, γεια σας Καραγκιόζη. Καραγκιόζη σας, παλαμάκια, όλοι μαζί, έλα. Γεια σας, καλά σας, παιδιά, καλό να έχετε. Έλα Μαλαγάνα, πάμε εδώ, έλα.